κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγυάλι. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγυάλι. Κάτω στο ροντί, νερά τσούλα φουτωτή. Κάτω στο γυαλό κοντή, νερά τσούλα φουτωτή. Ακούτε το podcast A Day in the Greek. Είμαι ο Σπένσερ, είμαι 11 και είμαι Άγγλος. Η μαμά μου είναι Ελληνίδα και θέλει αυτή να μάθω εγώ ελληνικά. Ώστε άρχισα εγώ αυτό το podcast για να προοδεύσω τα ελληνικά μου και για να σας βοηθήσω εσάς ή να μάθετε ή να προοδεύσετε τα ελληνικά σας. Ελπίζω πως θα σας αρέσει και θα σας φανεί χρήσιμο. Σήμερα είναι 3η Ιανουαρίου 2011. Το σημερινό επεισόδιο λέγεται «Το χιόνι και η διαφωνία». Πριν πήγα διακοπές, η μαμά έκλεισε το πρώτο μου μάθημα τένις της χρονιάς για σήμερα. Ξύπνησα και δεν ήθελα να πάω το πρωί και είχαμε μια διαφωνία. Συνέχισα λέγοντας ότι ήταν πάρα πολύ κρύο, αλλά η μαμά επέμενε να πάω διότι η άσκηση θα ήταν καλή για μένα. Είχα σταματήσει να διαφωνώ και συμφώνησα να πάω, αλλά μετά άρχισε να χιορίζει αρκετά έντονα, οπότε ακυρώθηκε το μάθημα και ήμουν πολύ ανακουφισμένος. Αφού ακυρώσαμε το μάθημα, το χιόνι σταμάτησε, αλλά άρχισε και πάλι να χιονίζει ακόμα πιο έντονα για αρκετό καιρό. Το χιόνι όλο άρχισε και σταμάταγε για περίπου 3 ώρες. Το χιόνι κόλλησε στα αυτοκίνητα, το γρασίδι και στις στεγές σπιτιού, αλλά ο δρόμος ήταν πολύ υγρός για να κολλήσει. Έτσι αντί να ασκηθώ, έμεινα στο σπίτι για να παίξω στο PS3 και το Wii και να εργαστώ στο podcast μου. Το podcast A Day in the Greek τέλειωσε. Για να ακούσετε όλα τα podcast να πάτε στο adayinthegreek.podbean.com. Εκεί μπορείτε να δείτε όλα τα λόγια για τα podcast και μπορείτε να βρείτε συνδεσμούς για άλλα ελληνικά websites σαν το Visit Greece και το Greek Books.